Αυθονία. Τι σημαίνει άραγε? Είναι πλούτος, εξουσία ή μήπως κάτι πιο βαθύ? Σύμφωνα με την αρχαία μυθολογία, μία μητέρα γεμάτη φόβο αλλά και αποφασιστικότητα έκρυψε το νεογέννητο παιδί της σε ένα μυστικό τόπο, μακριά από τον αδίστακτο πατέρα του. Εκεί, μία τροφός το φρόντισε και από αυτήν γεννήθηκε το κέρας της αυθονίας, ένα σύμβολο πλούτου χωρίς όρια. Αλλά τι είναι στα αλήθεια η αυθονία? Είναι η συσσόρευση αγαθών ή η ικανότητα του να δίνουμε? Σήμερα οι άνθρωποι τη συνδέουν με το χρήμα και τη δύναμη, αγνοώντας την πνευματική της διάσταση. Όμως μήπως ο αληθινός πλούτος βρίσκεται στη γενεοδωρία, την προσφορά και τη φροντίδα? Ίσως αν το εμείς έμπαινε μπροστά από το εγώ, τότε να κατανοούσαμε τι πραγματικά σημαίνει αμάλθεια.